να περάσουμε στον τελικό αγώνα της Εθνικής 125. Σύμφωνα λοιπόν με τα αποτελέσματα του ημιτελικού, ο Χρήστος Δούβρης και ο Χρήστος Κροκίδας θα ξεκινήσουν από τις δύο πρώτες θέσεις. Τρίτος ο Νίκος Αργυρόπουλος και τέταρτος ο Μάριος Μαργαρίτης. Εκκίνηση του σκέλους. Λίγο μετά την εκκίνηση, Χρήστος Δούβρης, Νίκος Αργυρόπουλος, Χρήστος Κροκίδας και με το 6 και την υποστήριξη της Πυραλουμίν ο Γιώργος Κυριακόπουλος. Ακολουθεί ο Μάριος Μαργαρίτης με το νούμερο 36. Χρήστος Δούβρης, Νίκος Αργυρόπουλος, Χρήστος Κροκίδας, Γιώργος Κυριακόπουλος. Ωραίο προσπέρασμα από τον Χρήστο Κροκίδα στον Νίκο Αργυρόπουλο, περνάει στη δεύτερη θέση. Πίσω από τον Μάριο Μαργαρίτη ο Θανάσης Λαμπρίδης και ακολουθεί με το νούμερο 70 ο Νότης Μιχαηλίδης που έχει πίσω του τον Σάβα Θεοδόρου. Επίθεση του Μάριου Μαργαρίτη, κερδίζει τη θέση από τον Κυριακόπουλο στο δεύτερο γύρο. Στην τρίτη θέση όμως περνάει ο Μάριος Μαργαρίτης, καθώς ο Χρήστος Δούβρης χάνει κάποιες θέσεις. Περνούν μπροστά ο Γιώργος Κυριακόπουλος και ο Θανάσης Λαμπρίδης. Χρήστος Κροκίδας, Νίκος Αργυρόπουλος, Μάριος Μαργαρίτης, Γιώργος Κυριακόπουλος, Θανάσης Λαμπρίδης. Γιώργος Κυριακόπουλος μπροστά από τον Θανάση Λαμπρίδη. Με το νούμερο 38. Κάνει την επίθεσή του και κερδίζει τη θέση. Πολύ έντονος ο συναγωνισμός. Η κατάταξη αλλάζει συνεχώς. Προσπάθεια του Γιώργου Κυριακόπουλου να ξανακερδίσει τη θέση από τον Θανάση Λαμπρίδη. Ακολουθεί ο Χρήστος Δούβρης μπροστά από τον Νότι Μιχαηλίδη με το νούμερο 70. Χρήστος Δούβρης στον τροφό του ο Σάβας Θεοδόρου. Ακολουθεί ο Αλέξανδρος Μανολόπουλος και ο Φώτης Δούβρης μόλις πέρασε μπροστά από τον Νότι Μιχαηλίδη. Θανάσης Λαμπρίδης, Γιώργος Κυριακόπουλος. Στην πρώτη θέση του αγώνα ο Χρήστος Κροκίδας με άνεση. Ακολουθεί ο Νίκος Αργυρόπουλος και τρίτος ο Μάριος Μαργαρίτης, ο οδηγός του υποστηρίζεται από τον Κώστα Μιχαλόπουλο. Έντονος ο συναγωνισμός.
Ο Γιώργος Κυριακόπουλος πέρασε μπροστά από τον Θανάση Λαμπρίδη. Ακολουθεί με το νούμερο 21 ο Σάββας Θεοδόρου. Χρήστος Δούβρης, Αλέξανδρος Μανολόπουλος και ο Φώτης Δούβρης κάνει αυτή τη στιγμή την επίθεσή του. Και ο Χρήστος και ο Φώτης Δούβρης, δύο οδηγοί, συνειδιοκτήτες στην πίστα Καρτμάνια της Πάτρας, που θα φιλοξενήσει έναν από τους επόμενους αγώνες. Λίγο πιο πίσω, ο Νότης Μιχαηλίδης προστατεύει τη θέση του από τον Πλάτωνα Μαρλαφέκα, τον περσινό νικητή της κατηγορίας. Πλάτων Μαρλαφέκας που υποστηρίζεται τεχνικά από τον Βασίλη Μπουριώτη. Δύσκολες καιρικές συνθήκες λοιπόν την Κυριακή για τους οδηγούς της Εθνικής 125. Ένα ωραίο προσπέρασμα από τον Πλάτωνα Μαρλαφέκα στον Νότη Μιχαηλίδη. Ο Θανάσης Λαμπρίδης προστατεύει τη θέση του από τον Χρήστο και από τον Φώτη Δούβρη. Ο Φώτης Δούβρης περνάει τώρα μπροστά από τον αδερφό του. Ακολουθεί ο Αλέξανδρος Μανολόπουλος πίσω από τον Χρήστο Δούβρη. Φώτης Δούβρης με την υποστήριξη του Λουξ έκανε το προσπέρασμά του στο Θανάση Λαμπρίδη. Φώτης Δούβρης, Θανάσης Λαμπρίδης, Χρήστος Δούβρης. Ενώ και λίγο πιο μπροστά η μάχη είναι έντονη, καθώς ο Σάββας Θεοδόρου προσπαθεί να κερδίσει τη θέση από τον Γιώργο Κυριακόπουλο. Γιώργος Κυριακόπουλος με την υποστήριξη της Πυραλουμίν και τεχνική βοήθεια από τον Παναγιώτη Αντωνίου προστατεύει τη θέση του από τον Σάββα Θεοδόρου, τον οδηγό που έχει τεχνική υποστήριξη από τον Στάθη Ξηδαβελώνη και τον Ζόρι Racing. Χρήστος Δούβρης μπροστά τώρα από τον Θανάση Λαμπρίδη. Πάντα μπροστά ο Χρήστος Κροκίδας οδηγώντας πολύ δυνατά, ενώ έχει ήδη ξεκινήσει και βρέχει. Νίκος Αργυρόπουλος, Μάριος Μαργαρίτης και στην τέταρτη θέση ο Γιώργος Κυριακόπουλος. Ο Φώτης Δούβρης εντωμεταξύ βρίσκεται ήδη στον τροχό του. Χρήστος Δούβρης, Θανάσης Λαμπρίδης, Αλέξανδρος Μανολόπουλος, Πλάτων Μαρλαφέκας. Οι συνθήκες δυσκολεύουν. Ένα ελαφρό γλίστριμα από τον Χρήστο Δούβρη. Νότης Μιχαηλίδης με το νούμερο 70 στη δική του προσπάθεια. Χρήστος Κροκίδας, Νίκος Αργυρόπουλος, ένα γύρισμα για τον Μάριο Μαργαρίτη. Περνούν μπροστά ο Γιώργος Κυριακόπουλος και ο Φώτης Δούβρης. Ο Μάριος Μαργαρίτης συνεχίζει. Θανάσης Λαμπρίδης, ο Χρήστος Δούβρης, ο Αλέξανδρος Μανολόπουλος και ο Πλάτωνας Μαρλαφέκας. Αρκετά δύσκολες οι συνθήκες για τους οδηγούς, που όμως όπως βλέπουμε ανταπεξέρχονται πάρα πολύ καλά. Ο Χρήστος Κροκίδας προηγείται, Νίκος Αργυρόπουλος δεύτερος.
Φώτης Δούβρης τρίτος, έχοντας περάσει μπροστά από τον Γιώργο Κυριακόπουλο σε αυτό το γύρο. Οι δύο οδηγοί που ήταν αρκετά άτυποι στον ημιτελικό αγώνα δίνουν πολύ σκληρή μάχη στον τελικό και ήδη έχουν φτάσει στην τρίτη και τέταρτη θέση αντίστοιχα. Φώτης Δούβρης, Γιώργος Κυριακόπουλος στην τρίτη και τέταρτη θέση. Χρήστος Κροκίδας και Νίκος Αργυρόπουλος προηγούνται στον αγώνα. Ο Νίκος Αργυρόπουλος υποστηρίζεται από τα καταστήματα Expert Γιώργος Κυριακόπουλος στον τροφό του Φώτη Δούβρη. Μάριος Μαργαρίτης στη δική του προσπάθεια. Θανάσης Λαμπρίδης με το νούμερο 38 και ακολουθεί ο Αλέξανδρος Μανολόπουλος και ο Πλάτων Μαρλαφέκας. Ήδη πρέπει να έχει εγκαταλείψει ο Σάββας Θεοδόρου, που ενώ διεκδικούσε μια καλή θέση στον τελικό αγώνα, τελικά υπήρξε άτυχος και εγκατέλειψε στον 7ο γύρο. Ο Χρήστος Δούβρης βρίσκεται πίσω από τον Πλάτωνα Μαρλαφέκα. Αρκετά άτυχος στον τελικό, ο νικητής του ημιτελικού αγώνα.
Χρήστος Δούβρης με το νούμερο 7. Ενώ πάντα μπροστά ο Χρήστος Κροκίδας και ο Νίκος Αργυρόπουλος με άνεση. Ακολουθεί ο Φώτης Δούβρης και ο Γιώργος Κυριακόπουλος. Ένας αγώνας 23 γύρων, ο τελικός αγώνας της Εθνικής 125.